δευτέρου ημιχρόνου. Ο Ηλίας Ζούρος είχε έναν διάλογο με τον στενό συνεργάτη του, τον Δημήτρη Νικολάηδη, και φυσικά προσπαθούν να αναζητήσουν τα αίτια της πολύ φτωχής παραγωγικότητας του Άρη για αυτό το πρώτο ημίχρονο. 21 μόλις πόντι για τον Άρη που είναι αρκετά άστοχος, δεν είχε ευστοχήσει μέχρι τώρα έξω από τη γραμμή των 6-25. Προσπαθούν να βελτιώσουν αυτή την επιθετική λειτουργία της ομάδας στο δεύτερο ημίχρονο, και από ό,τι βλέπω και όλα στο πινακάκι πάνω και την πεντάδα με την οποία θα ξεκινήσει η ομάδα, υπάρχει ο Αντώνης Ασημακόπουλος, ο οποίος κάθισε στην καρέκλα των απληρωματικών στα τελευταία δευτερόλεπτα. Τελικά η εξέλιξη του αγώνα δεν ευνόησε, δεν επέτρεψε την είσοδό της στο παιχνίδι. Θα είναι ένας από τους παίκτες που φαντάζομαι ότι θα δούμε στο ξεκίνημα του δευτέρου μέρους. Με ένα σχήμα με τον Ράιαν Στακ σε θέση 5 και τον Αντώνη Ασημακόπουλο στη θέση 4. Θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί και το καλό μακρινό σουτ που διαθέτει ο 29χρονος φόργο, το Ηλία Ζούρες. Ενώ σε ό,τι αφορά την επίθεση, θέλει να επιτέλους η ομάδα του να τρέξει στον ευθυδιασμό. Ήταν κάτι το οποίο δεν κατάφερε να το κάνει στο πρώτο μέρος παρά τις συνεχείς και επανειλημμένες οδηγίες του Ζούρου, ο οποίος με νεύματα προέτρεπε τους παίκτες του να τρέξουν στον ευθυδιασμό. Ελπίζω ότι θα το δει τουλάχιστον στο δεύτερο 20 λεπτό. Θα δούμε τι θα γίνει σε αυτό το καθοριστικό δεύτερο ημίχρονο, στην 116η αναμέτρηση ΠΑΟΚ Άρη στην ιστορία του μπάσκετ. Μια κόντρα που κρατάει χρόνια για τους αιώνιους αντίπαλους της Θεσσαλονίκης. Ο Άρης έχει 63 νίκες, ο ΠΑΟΚ 52. Και εδώ βλέπετε την στατιστική σε ό,τι αφορά τους πόντους, τα rebound, αλλά και τη χρονική συμμετοχή των παικτών του ΠΑΟΚ στον αγώνα. Ενώ εδώ είναι η αντίστοιχη κάρτα για τους παίκτες του Άρη, όπου ο Ράιαν Στακ είχε τον μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής, κάτι περισσότερο από 16 λεπτά. Επιμέρους σκορ στο πρώτο ημίχρονο, 15-7 το πρώτο δεκάλεπτο για τον Άρη και για τον ΠΑΟΚ, και 14-11 το δεύτερο δεκάλεπτο για τον Άρη. Χαμηλό σκορ. Ελπίζουμε τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το σκορ αλλά και το θέαμα η κατάσταση να βελτιωθεί στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά ούτως ή άλλως είναι ένα ανοιχτό παιχνίδι. Όλα θα κρυφθούν σε αυτό το 20 λεπτό για το ποια από τις δύο ομάδες θα πάρει την πρόκριση στον ημιτελικό γύρο του Κυπέλλου Ελλάδος, όπου θα αντιμετωπίσει σε δύο παιχνίδια την ομάδα του Αμαρουσίου. Το άλλο ζευγάρι είναι Παναθηναϊκός ΑΕΚ, διπλά παιχνίδια, Κυριακή, Τετάρτη, τις επόμενες μέρες. Πιθανόν να γίνει και Δευτέρα ο αγώνας που αφορά τη συνάντηση του ΠΑΟΚ ή του Άρη με τον Ρώσο, ξεχνάτε την σημερινή Πέμπτη. Ενώ ο τελικός αγώνα θα γίνει στις 18 Μαρτίου του 2006 σύμφωνα με τον προγραμματισμό της Ελληνικής Ομοσπονδίας Μπάσκετ. Όλα έτοιμα τώρα για το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Απευθείας μετάδοση της ΕΤΕΝΑ από την ΠΑΟΚ Sports Arena εδώ στη Θεσσαλονίκη. Εδώ που πριν από λίγες μέρες έγινε το φεστιβάλ τραγουδιού. Τελείως διαφορετική η κατάσταση. Μην κάνετε καμία απολύτως σύγκριση. Απλά εκείνο μπορούμε να πούμε ότι χθες μέχρι την τελευταία ώρα έφευγαν τα σκηνικά και όλα όσα είχαν χρειαστεί εδώ για μια απόλυτα πετυχημένη διεξαγωγή του φεστιβάλ τραγουδιού για να γίνει ένας αγώνας μπάσκετ. Ο Ασημακόπουλος για πρώτη φορά στην πεντάδα του Άρη, το δεύτερο ημίχρονο που ξεκίνησε με τον Άρη στην επίθεση. Ο Στακ για το rebound ο Μάρεϊ, και στην πεντάδα του ΠΑΟΚ είναι Βασιλιάδης, Γκαγκαλούδης, Μαυροκεφαλίδης, Μάρεϊ και Φόρντ. Για τον Άρη ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο Κάστιν, Σιγάλας, Ασημακόπουλος, Πάντιους και Στακ. Πέρασε η μπάλα στον Μάρεϊ, αυτός είναι σαφές, είναι φανερό ότι έχει εντολή ή μάλλον έχει το περιθώριο από την πλευρά του προπονητή του Πρέλεβιτς να πάρει προσπάθειες. Εκείνο που το χαρακτηρίζει μια αστοχία. Έως τώρα από το σούτ του Στακ, rebound του Μαρέι, δεύτερο rebound για τον Αμερικανό του ΠΑΟΚ με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, και ο Γκαγκαλούδης που θέλει να οργανώσει την επίθεση, να γυρίσει την μπάλα όπως ο ίδιος χαρακτηριστικά δείχνει, man to man από τους παίκτες του Άρη, με τον Στακ πάνω στον Φόρντ, τον Πάντιους πάνω στον Μάρεϊ και ο Βασιλιάδης με αντίπαλο τον Σιγάλα. Ο Γκαγκαλούδης για 3. Στο rebound ο Κάστλ και ξεκινάει η επίθεση του Άρη. Κάνει φάουλ ο Βασιλιάδης, αφήνουν οι διαιτητές. Ο Σιγκάλας για 3. Rebound από τον Πάντιους. Καλάθι για τον Άρη. Ίσως να έγινε και φάουλ εκεί. 26-23. Ο Άρης πλησιάζει στους 3 πόντους. Και αυτό ξεσηκώνει τον κόσμο του. Εδώ το καλάθι από τον Πάντιους. Ο Ρώσος που έφτασε τους 3 πόντους στο παιχνίδι. Πάντιος έχει πάρει 7 rebound έως τώρα. Σημαντικό. Ο
Ο Ασημακόπουλος και φάουλ που γίνεται από τον Φόρντ, είναι το 4ο για τον Αμερικανό του ΠΑΟΚ. Δεν είναι ο Μαυροκεφαλίδης, αλλά είναι ο Φόρντ που χρεώνεται με 4ο φάουλ στον αγώνα. Και ήδη ο Πρέλεβιτς έδωσε εντολή στον Μάντσε να μπει στο παιχνίδι με την πρώτη ευκαιρία. Ο Στακ για τον Πάντιους. Δοκιμάζει ο Ρώσος για 3. Μαζεύει ο Καγκαλούδης, ήταν άσχημο, άστοχο. Πολύ κακό το σουτ από τον Πάντιους. Ο Μάρεϊ και αυτός για 3. Ούτε ο Μάρεϊ. Η πάσα μακρινή από τον Στακ για τον Πάντιους. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για οργανωμένο μπάσκετ, δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τακτικές σε αυτό το σημείο. Από τον Καγκαλούδη πέρασε η μπάλα στον Μαυροκεφαλίδη. Βγήκε για βοήθεια ο Σιγάλας στον Ασημακόπουλο. Δείχνει ο διαιτητής ότι η μπάλα είναι για τον ΠΑΟΚ. Από την ενέργεια του Σιγάλα που σταμάτησε τον αντίπαλο του. Δείτε εδώ πάλι. Εδώ. Βγήκε ο Μαυροκεφαλίδης στη θέση του Ζούγιοβιτς, έξω και ο Μάρεϊ για να μπει ο Μάντσε. Δύο αλλαγές από τον Πάνε Πρέλεβιτς. Ένα πολύ χαμηλό σχήμα από την πλευρά του ΠΑΟΚ με σκοπό πιθανόν να τρέξει τον αντίπαλο, να δώσει ένα πιο γρήγορο ρυθμό, να στηριχθεί στην ευστοχία με την εκπνοή. Ένα πολύ μακρινό και χωρίς τύχη σούτα από τον Καγκαλούδη. Ο ΠΑΟΚ μένει στους 26 πόντους όσους είχε και στο τέλος του ημιχρόνου. Έχουν περάσει 2,5 λεπτά. Ο Άρης έχει πετύχει ένα καλάθι. Αυτό είναι όλο και όλο. Συνεχίζεται η εικόνα του πρώτου ημιχρόνου. Ασημακόπουλος για 3. Μάντσε που πήρε το rebound. Εσίως έφτασε ο Άρης τα 11 άστοχα σουτ 3 πόντων. 0 στα 11. Ο ΠΑΟΚ έχει 2 στα 17. Αλλά ξεχάσαμε πότε ήταν το τελευταίο εύστοχο. Βασιλιάδης. Καλή άμυνα από τον Ασημακόπουλο. Πέρασε στον Φόρντ. Μάζεψε ο Πάντιους γιατί το σουτ του Φόρντ δεν έφτασε καν στο καλάθι. Ο Κάστλ για τον Ασημακόπουλο. Rebound από τον Φόρντ. Χάνονται όλα. 6,5 λεπτά για το τέλος της τρίτης περίοδου. Ένα φτωχό 2-0 υπέρ του Άρη σε διάστημα 3,5 λεπτών. Καγκαλούδης. 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση του ΠΑΟΚ. Ζούγιοβιτς. 1. Καλάθι lay-up με την εκπνοή από τον Σέρβο. Ο ΠΑΟΚ προηγείται 28-23. Δείτε πάλι την προσπάθεια από τον Βλάντιμιρ Ζούγιοβιτς. Μπάλα πέρασε στον Κάστλ. Δεν θα μετρήσει το καλάθι, όπως δείχνει ο διαιτητής Κορομιλάς. Έχει γίνει φάουλ από τον Καγκαλούδη. Ο Χένιαξ στην πετάδα του ΠΑΟΚ. Κάστλ. Στακ, σφύριγμα. Φάουλ μακριά από την μπάλα. Φάουλ από το Κένιακ έγινε, όχι, πάνω στον Στακ. Κάστλ. Πάλι ο Χένιακ θέλει να σταματήσει τον Στακ. Ο Κάστλ πήρε από την μπάλα. Ο Στακ πολύ μακριά από το καλάθι. Ο Πάντιους. Σιγάλας. Ο Πάντιους κρατάει την μπάλα και καρφώνει θεαματικά ο Στακ. Ο Άρης πλησιάζει. Πλησιάζει στους 3 πόντους. Το σκόρ είναι 28-25. Εδώ δείτε πάλι πόσο ψηλά σηκώθηκε ο Στακ για να καρφώσει την μπάλα. Ο Στακ έφτασε τους 7 πόντους. Φάουλ από τον Ασημακόπουλο. ...28-25 κλειστό σκορ
Πολύ χαμηλό σκορ, κακό μπάσκετ, αλλά πάνω απ' όλα προέχει η πρόκριση στους 4 του κυπέλλου Ελλάδος. Γκαγκαλούδης, Μάντσε, Χένιακ, πέρασε στο Ζούγιοβιτς και έχει γίνει φάουλ από το Σιγάλα. Το δεύτερο για τον πολύ πύρο παίκτη του Άρη. Είδατε πως έγινε και είναι ο Ζούγιοβιτς που έχει πάει στη γραμμή για να εκτελέσει βολές. 4 και 58 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Τόσο κοντά στο σκορ, οι δύο ομάδες ήταν μόνο στο ξεκίνημα του αγώνα. Ο Ζούγιοβιτς φτάνει τους 6 πόντους. Είναι ο μοναδικός παίκτης που έχει απόλυτη ευστοχία στις λίγες πάντως προσπάθειες που έκανε έως τώρα. 2 στις 2 βολές, ένα στο ένα δίποντο και ένα στο ένα τρίποντο. Φάουλ του Βασιλιάδη. Πάντιος πέταξε την μπάλα έξω. Βρέθηκε σε ένα σημείο που λίγα πράγματα θα μπορούσε να κάνει. Θα βάλει τον Καμπερίδη ο Ζούρος και θα βγάλει τον Ρώσο που έκανε το λάθος με το πριν. Πάντιος έχει μαζέψει 9 rebound τον αγώνα. Γκαγκαλούδης, Μάντσε, μέχρι το καλάθι. 32-25, ένας αέρας 7 πόντων, μια διαφορά 7 πόντων για τον ΠΑΟΚ που φαίνεται να ξαναπατάει στα πόδια του σε αυτό το σημείο του αγώνα με τους δύο Σέρβους, τον Μάντσε και τον Ζούγιοβιτς. Φάουλ το έκανε ο Χένιακ. Ενώ ο Ζούρος κρατάει έξω τον Κουλ που είχε βοηθήσει σημαντικά στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Βολές από τον Κάστου, μειώνει 32-26. Και 32-27 από τον Τερέλ Κάστου που και πέρσι είχε σημαντική βοήθεια, σημαντική προσφορά στους αγώνες του Άρη. Γι' αυτό και του δόθηκε το δικαίωμα να αγωνιστεί δεύτερο χρόνο με την φανέλα της ομάδας της Θεσσαλονίκης. Ο Γκαγκαλούδης παρά την πίεση του Στακ, καταπληκτικό καλάθι, ειδικότητα του Γκαγκαλούδη, δεν έκανε πίσω με αντίπαλο τον Στακ. Δείτε, μέχρι το lay-up για να προηγηθεί ο ΠΑΟΚ 34-27. Ζώνη από τους παίκτες του ΠΑΟΚ με τον Καμπερίδη να επιχειρεί ένα δύσκολο σουτ. Ο Βασιλιάδης άφησε στον Γκαγκαλούδη, έχει ζητήσει ήδη time out. Ο Ζούρος, ο Μάντσε για 3. Ο Ασημακόπουλος στο Σιγάλα. Και ο Κάστλ θα κρατήσει την μπάλα. Ναι, γιατί ήταν μόνο ο Καμπερίδης. Δεν μπορούσε να εκδηλωθεί καλά ο ευνηδιασμός. Απέναντι σε οργανωμένη άμυνα τώρα ο Κάστλ. Πέρασε στον Στακ, πολύ καλή συνεργασία. 34-29. Η διαφορά και πάλι στους 5 με το Στακ να φτάνει τους 9. Δείτε εδώ η assist από τον Κάστλ στον Ράιαν Στακ και το καλάθι. Αυτό το lay-up. 3 λεπτά για το τέλος της τρίτης περίοδου. Βασιλιάδης για τον Ζούγιοβιτς. Ο Βασιλιάδης για 3. Είναι εύστοχος ο ΠΑΟΚ στο συν 8. 37-29. Μετά από ώρα σουτ 3 πόντων εύστοχο και time out στο παιχνίδι. 2 και 51 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Συνέχεια στον αγώνα. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ, οι 5 που είναι τώρα στο παρκέ, έχουν επιστρέψει, ενώ τώρα το ίδιο κάνουν και οι παίκτες του Άρη. Ο Γκαγκαλούδης προσπάθησε να ξεσηκώσει τον κόσμο της ομάδας και πάμε αμέσως στους δύο συναδέλφους. Βασίλης Βλαχόπουλος για τις οδηγίες του Μπανεπέλεβιτς. Δεν αλλάζει τακτική ο ΠΑΟΚ. Ο Μπανεπέλεβιτς είπε να προσέξουν τις καλύψεις έτσι ώστε να μην είναι εύθερα σου για τον Άρη και από την άλλη πλευρά να εκμεταλλευτούν τις αλλαγές στα μαρκαρίσματα οι παίκτες στην επίδεση έτσι ώστε να βρεθεί το ελεύθερο σουτ. Και Νίκος Καραγιώργης για τις οδηγίες του Ηλία Ζούρου. Χαριτόπουλος.